Gino, μη. Φύγε. Έλα. Έκτορα. Έλα, Έκτορα. Φύγε. Έκτορα. Καλώς τον κύριο Τζίνα. Καλώς τον κύριο Τζινάρα. Όταν θα σε πάει τα δυτικά. Μου πήρες την λακκούβα και δεν διέλα. Ευρεάστηκε να πάρει. Σπαστικό. Πώς δεν τον είπε. Την ώρα του. Έλα. Δεν είναι ότι η τωρινή κυνηγή δεν είναι άσχη να μαζέψουν μια δεξιά πόρτα, να μαζέψουν κάτι. Ενώ οι παλιοί κάτι μαζεύανε, δεν πιάνα κυνήγι, θα φέρνανε παναφόρτο, θα μας παράγει, όλο και τα, γιατί όταν βγεις έξω όλο και κάτι. Εντάξει, τώρα δεν έχει.